Ήρθαν 4 Τούρκοι και αφού μετέφεραν την αδερφή μου και μένα μέσα σε μια άλλη μάντρα, μας εβίασαν. Σήμερα το πρωί 4 Τούρκοι στρατιώτες ήρθαν και αφού πήραν εμένα, την αδερφή μου και ένα άλλο κορίτσι από τη μια μιλιά, μας μετέφεραν σε μια άλλη μάντρα και μας έβαλαν σε ξεχωριστά μέρη. 2 Τούρκοι στρατιώτες με εβίασαν ο ένας κατόπιν του άλλου. Εβιάστησαν επίσης η αδελφή μου και το άλλο κορίτσι. Υπό την απειλή όπλου με έριξε πάνω στο κρεβάτι, μου έβγαλε όλα τα ρούχα και μπροστά στα μάτια των παιδιών μου που έστεκον εκεί κλαίοντας, με βίασε. Συγκλονιστική και η περιγραφή της αείμνης της Ελέλας Χριστοδουλίδου προϊσταμένη στο νοσοκομείο Κερίνιας το 1974 στον ντοκιμαντέρ του Όρος Αλατόμητων. Όταν σας πω μωρών 7 χρονών, όταν σας πω γυναίκα 83 χρονών, τι θέλετε άλλο, τι θέλετε άλλο. Ετσχρότητες έκαναν, εβίαζαν. Γυναίκα την εβίασαν μέσα στον μπάνιο, στον Άγιο Γεώργιον, 7 άτομα. Ακούστε μέσα από τον ντοκιμαντέρ Κουρούκλες της Ένωσης Προφορικής Ιστορίας Κύπρου πώς τα κορίτσια, οι γυναίκες προσπαθούσαν να προστατευτούν. Μας συμβούλευσαν οι μεγαλύτερες, οι μεσήλικες και γυναίκες του χωριού να ντυθούμε σαν γριές και να κρυβόμαστε κάτω από τα κρεβάτια. Και μαντιζόμαστε με την κουρούκλα τη μαύρη, σαν που έφτανε. Και μετά ακολούθησαν οι ανεπιθύμητες εγκυμοσύνες. Με συνοπτικές διαδικασίες και με την σιωπηλή σύμφωνο γνώμη και της Εκκλησίας, οι γυναίκες υποβλήθηκαν σε έκτρωση στα νοσοκομεία της Κύπρου, σε ιδιωτικές κλινικές, στις βάσεις ακρωτηρίου ή ακόμη και στο εξωτερικό. Τις έπαιρναν στη βάση ακρωτηρίου, όπου είχε γίνει σε συνεργασία με την Αγγλική Υπάτην Αρμοστία στην Κύπρο διευθετήσεις για να τους παρασχεθεί ιατρικός τερματισμός της εγκυμοσύνης, ψυχολογική στήριξη και φυσική θεραπεία για να μπορέσουν να ξεπεράσουν.